οι Υπουργοί Εξωτερικών των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα συζητήσουν χωριστά κατά τη διάρκεια του Συμβουλίου των Υπουργών Εξωτερικών τις επισκέψεις του Ούγγρου Πρωθυπουργού Βίκτορ Όρμπαν στη Ρωσία, την Κίνα και την Ουκρανία, όπως δήλωσε ο επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας, Ζοζέπ Μπορέλ. Σύμφωνα με τον ίδιο, υποσυζήτηση αποτελούν και οι απαράδεκτες δηλώσεις του επικεφαλής του Ουγγρικού Υπουργείου Εξωτερικών Πίτερ Σιγιάρτο στον ΟΗΕ ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση υποστηρίζει τη σύγκρουση στην Ουκρανία. Αυτό επεσήμανε μεταξύ άλλων στις δηλώσεις που έκανε. «Θα συγκαλέσω κλειστή συνεδρίαση στην οποία θα συμμετάσχουν μόνο υπουργοί για να συζητήσουμε τι συνέβη τις τελευταίες εβδομάδες σε σχέση με την επίσκεψη του Πρωθυπουργού Όρμπαν στη Μόσχα, το Κίεβο και το Πεκίνο και την ομιλία του Υπουργού Εξωτερικών του στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, ο οποίος κατηγόρησε την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι επιδιώκει τον πόλεμο. Αυτό είναι εντελώς απαράδεκτο», τόνισε ο Μπορέλ. Ο διπλωμάτης σημείωσε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση υποστηρίζει το Κίεβο και σκοπεύει να τερματίσει τη σύγκρουση βάσει του χάρτη του ΟΗΕ. Είπε επίσης ότι το μπλοκ δεν επιδιώκει τη σύγκρουση και δεν τη στηρίζει.